αυτό. Προχθές πήρα τη στράτα, πηγαίνοντας στη Λαϊκή να βρω καμιά ντομάτα. Με βλέπει ο Χασάπης, μου βγαίνει από το μαγαζί και λέει ο Αθεόφοβος. Πω ένα κορμί! Περίπου. Κατηφορίζει η Χριστιανίνα, έτσι δεν δίνω σημασία. Άλλωστε αυτό θα έκανε κάθε σωστή κυρία. Μα βγαίνει ο Μπακαλόβατος κρατώντας 2 τελάρα και προς τον κόσμο φώναξε. Παπά μια κορμάρα! Περίπου. Κι όπως ο δρόμος με έβγαλε μπροστά από τον καφενέ, 3 γέροι πρέφα έπαιζαν και πίνανε καφέ. Την τράπουλα παράτησαν και έγινε το σώσα. Ξέρετε τι μου είπανε? Δώσε, παιδί μου! Δώσε! Ακριβώς! Βγήκε μια καινούργια τρέλα κι όταν δουνε μια κοπέλα, έλα δώσε τους φωνάζουν κι αναστενάζουν, τις ζαλίζουν το κεφάλι, η μικρή και η μεγάλη, και δεν ξέρω τι ζητάνε και τις κολλάνε. Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! Δώσε! Δώσε και ξαναδώσε! Όλοι μου λένε Βρε τι είναι αυτό, έλα και νιώσε τι σου ζητώ. Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! αχ παιδί μου που σε βρήκα, σε μένα μαζί σου μπήκα, κάθε μέρα μου τις δίνεις και δεν μ' αφήνεις. Σας έβλεπα σε καλό μου, δεν αμέσως στο μυαλό μου, που τη βρήκες τέτοια γλύκα και έχεις για πρίκα. Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! Δώσε! Δώσε και ξαναδώσε! Όλοι μου λένε Βρε τι είναι αυτό, έλα και νιώσε τι σου ζητώ. Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! Δώσε! Δώσε και ξαναδώσε! όλοι μου λένε Αχ, τι είναι αυτό, έλα και νιώσε τι σου ζητώ. Δώσε! Δώσε, παιδί μου, δώσε! Κυρίες Δεσποινοί,